Γεια σας, ονομάζομαι Στέφανος Μιχαηλίδης, είμαι εκπαιδευτικός στο πρώτο γυμνάσιο Γιαννιτσών, κάνω το μάθημα της τεχνολογίας και θα ήθελα να σας δείξω κάποια πράγματα για το διαδραστικό πίνακα που υπάρχει στα σχολεία μας. Όπως βλέπουμε έχει μεγάλη οθόνη, η οποία έχει διαδραστικότητα, δηλαδή είναι σαν μια μεγάλη οθόνη από κάποιο τάμπλετ. Ο συγκεκριμένος διαδραστικός έχει δύο λειτουργικά. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή σε Windows 11 τη λειτουργία του και έχει και λειτουργία Android. Να περάσουμε να το δούμε. Όπως είναι και τα τάμπλετ που χρησιμοποιούμε. Βλέπουμε εδώ υπάρχουν κάποιες συντομεύσεις λειτουργιών, όπως δοκίμασα και πριν. Αυτό που έχει τις δύο οθόνες, το επιλέγουμε. Μας λέει ότι είμαστε σε λειτουργία Android. Τι άλλο μπορούμε να δούμε εδώ. Τα Windows 11 που ήμασταν πριν. Να κάνουμε χρήση της οθόνης σαν προβολέα, χρησιμοποιώντας HDMI, μας δείχνει εδώ, VGA και κάποιες άλλες συνδέσεις. Καθώς επίσης μπορούμε να κάνουμε ρύθμιση της φωτεινότητας. Για να δούμε εδώ. Και του ήχου, της έντασης του ήχου. Πάμε να επιστρέψουμε στο λειτουργικό Windows 11. Είμαστε εδώ λοιπόν. Βλέπουμε τα γνωστά, το ρολόι, ο ήχος, η σύνδεση με το διαδίκτυο, η γλώσσα που χρησιμοποιούμε, εικονικό πληκτρολόγιο που έχουμε εδώ και μπορούμε να γράψουμε κείμενο, θα δούμε σε λιγάκι τη λειτουργία του. Κάποιες άλλες συντομεύσεις που υπάρχουν και στην οθόνη. Να πούμε ότι έχουμε και δύο ηχεία, αριστερό και δεξί ηχείο. Έχουμε το πλήκτρο έναρξης και τερματισμού. Έχουμε και τις εισόδους USB που μπορούμε να βάλουμε κάποιο USB στικάκι και να δούμε αρχεία που θέλουμε να προβάλλουμε στους μαθητές μας. Είμαστε λοιπόν στην αρχική οθόνη, στην επιφάνεια εργασίας από τα Windows 11 και να δούμε πώς υπάρχει διαδραστικότητα λοιπόν με το συγκεκριμένο πίνακα. Αν κρατήσω παρατεταμένα το δάχτυλό μου, θα δούμε ότι μου δίνει κάποιες επιλογές αν έχω πατήσει το δεξί κλικ από το ποντίκι και μπορώ να κάνω κάποια από τις επιλογές που μου δίνει εδώ. Για παράδειγμα, να δημιουργήσω ένα φάκελο, να δημιουργήσω κάποιο έγγραφο, κάποιο κείμενο, οτιδήποτε. Να περάσουμε και στην άλλη λειτουργία, του αριστερού κλικ. Όπως και στο ποντίκι μας λοιπόν έχουμε το αριστερό κλικ, πατάμε δύο φορές για να ανοίξει κάποιο εικονίδιο. Και εδώ βλέπουμε ότι έχει ανοίξει και κάνει εξερεύνηση του υπολογιστή. Μας δείχνει τι υπάρχει. Μπορούμε να δούμε στοιχεία λήψης, τα έγγραφα, εικόνες, κάδο ανακύκλωση αν υπάρχει κάτι. Οτιδήποτε λοιπόν υπάρχει σε αυτόν τον υπολογιστή. Αυτό μπορεί να γίνει και από κάτω, από την εξερεύνηση των αρχείων, αν δηλαδή επιλέξω απευθείας το φάκελο αυτό, είμαι στην εξερεύνηση και μπορούμε πάλι να κάνουμε τις επιλογές που θέλουμε από εδώ. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να ανοίξουμε κάποιο έγγραφο. Για παράδειγμα, έχουμε εδώ ένα έγγραφο του Word. Τι θα κάνουμε? Αριστερό κλικ δύο φορές. Ανοίγει το έγγραφο με το προεπιλεγμένο πρόγραμμα που έχουμε, που είναι το OpenOffice. Μπορούμε να κάνουμε επεξεργασία του κειμένου. Για παράδειγμα, να επιλέξουμε μία παράγραφο. Και να κάνουμε μορφοποίηση. Για παράδειγμα, έντονη γραφή, πλάγια, υπογράμμιση. Να επιλέξουμε
την παράγραφο, δεξί κλικ αντιγραφή, να το περάσουμε σε κάποιο άλλο σημείο του κειμένου. Θα χρησιμοποιήσω το εικονικό πληκτρολόγιο, θα δώσω ένα διάστημα, κρατάω, δεξί κλικ, επικόλληση και έγινε αυτό που ήθελα. Μπορούμε να συνεχίσουμε να γράψουμε κάτι, για παράδειγμα εδώ, να αφήσουμε κενό. Και να βάλουμε παράδειγμα και άνω κάτω τελεία. Και όλες οι λειτουργίες είναι αντίστοιχα όπως και στους υπολογιστές στο σπίτι μας. Μπορούμε να κλείσουμε, δεν θέλουμε να γίνει αποθήκευση. Στο σημείο αυτό λοιπόν να λύσουμε και μία απορία που έχουν πολλοί συνάδελφοι για το πώς μπορούν να ανοίξουν κάποιο υπερσύνδεσμο που υπάρχει σε έγγραφο του Word. Κρατάμε λοιπόν παρατεταμένα, επιλέγουμε δημιουργία και πάμε στο κείμενο. Μπορούμε να δώσουμε έναν τίτλο εδώ, για παράδειγμα η λέξη σύνδεσμος. Και πατάμε Enter. Ωραία. Ανοίγουμε, πώς είπαμε, 2 φορές, αριστερό κλικ. Ανοίγει λοιπόν ένα κενό έγγραφο. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να ανοίξουμε κάποιον υπερσύνδεσμο. Πάμε στην αρχική οθόνη του υπολογιστή μας, επιλέγοντας κάτω δεξιά. Βλέπουμε αρχική οθόνη. Και να ανοίξουμε έναν φιλομετρητή που έχουμε, έναν browser. Θα δώσουμε τη λέξη πρώτο γυμνάσιο. Βλέπουμε ότι ήδη έχει δοθεί το ερώτημα αυτό και βλέπουμε εδώ το blog του σχολείου μας. Πάμε να κάνουμε αντιγραφή της διεύθυνσης αυτής. Ωραία. Επιλέγουμε λοιπόν τον υπερσύνδεσμο, αντιγραφή. Κλείνουμε και πάμε στο κείμενο που είχαμε δημιουργήσει. Αφήνουμε ένα διάστημα και κάνουμε παρατεταμένα αριστερό κλικ, δεξί κλικ, επικόλληση και έχουμε τον σύνδεσμο. Τώρα, ας γράψουμε και πάνω τη λέξη σύνδεσμος. Κάνω κάτι τελεία. Ωραία. Αν επιλέξουμε τώρα το σύνδεσμο, θα δούμε ότι δεν μας δίνει τη δυνατότητα να ανοίξει η διεύθυνση αυτή. Τι μπορούμε να κάνουμε? Θα πάμε σε κάποια λέξη που υπάρχει μέσα στον υπερσύνδεσμο, για παράδειγμα εδώ, πατάμε 2 φορές, παρατεταμένα και πάμε στο άνοιγμα υπερσυνδέσμου. Και θα δούμε ότι ο υπερσύνδεσμος ανοίγει. Μπορούμε να πλοηγηθούμε στον ιστότοπο που βρισκόμαστε και είναι το blog του σχολείου μας. Οπότε, κλείνουμε εδώ. Κλείνουμε και εδώ. Να πάμε να δούμε πώς μπορούμε να ανοίξουμε
ένα αρχείο PDF που είναι πολύ συνηθισμένα αρχεία. Πατάμε 2 φορές, αριστερό κλικ και βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι έχει ανοίξει το κείμενο. Μπορούμε να κάνουμε μεγέθυνση, zoom δηλαδή, και σμίκρινση εδώ και ανάλογα να πλοηγηθούμε στο κείμενο. Όπως γνωρίζουμε, στα αρχεία PDF δεν μπορούμε να κάνουμε τροποποίηση, μορφοποίηση κειμένου όπως τα έγγραφα Word. Να δείξουμε και κάποιο άλλο χρήσιμο εργαλείο το οποίο μπορεί να κάνει αποθήκευση στιγμιότυπου της οθόνης που βλέπουμε, αφού έχουμε δώσει κάποιο μήνυμα που θέλουμε εδώ στην εικόνα. Να δώσουμε για παράδειγμα πάχος γραμμής, χρώμα γραμμής, να γράψουμε την πληροφορία που θέλουμε και να πάμε στην αποθήκευση. Ωραία. Είδαμε ότι έχει σωθεί το στιγμιότυπο αυτό της οθόνης, αλλά μπορούμε να κάνουμε και την άλλη επιλογή, να πάρουμε σημείο της οθόνης. Πώς θα γίνει αυτό? Με μία άλλη εφαρμογή που υπάρχει, το Capture. Εδώ μπορούμε συγκεκριμένο σημείο της οθόνης να επιλέξουμε ή ολόκληρη την οθόνη όπως έγινε πριν. Εγώ θέλω να επιστρέψω στο σημείο που θα επιλέξω. Παίρνω τα όρια όπου επιθυμώ. Παράδειγμα μέχρι εδώ αυτό το σημείο. Και πατάμε Save στην συγκεκριμένη περίπτωση. Βλέπουμε ότι η διεύθυνση που σώζεται το στιγμιότυπο αυτό είναι στο άλλο λειτουργικό, στο Android. Αν πατήσω Finish θα τελειώσει, αν πατήσω Open θα μου το ανοίξει. Να το δούμε από εκεί. Πάμε να το δούμε από το περιβάλλον Android. Λοιπόν, εδώ είναι οι αποθηκεύσεις που έχουν γίνει. Πατώντας, είναι η τελευταία και εμφανίζεται το συγκεκριμένο σημείο. Πάμε να γυρίσουμε πάλι στα Windows που ήμασταν. Και να δούμε και άλλα πράγματα. Να συνεχίσουμε και να δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε κάποιο νέο έγγραφο, αυτή τη φορά να είναι ένα υπολογιστικό φύλλο. Κρατάμε παρατεταμένα και πάμε στις επιλογές δημιουργία, υπολογιστικό φύλλο. Λοιπόν, δίνουμε μία ονομασία από το πληκτρολόγιό μας, παράδειγμα υπολογισμός. Πατάμε Enter. Ωραία. Πάμε τώρα, διπλό κλικ, αριστερό, να ανοίξουμε το υπολογιστικό αυτό φύλλο. Μπορούμε να δημιουργήσουμε εδώ πράξεις. Για παράδειγμα, να δώσουμε, να μας κάνει κάποιον υπολογισμό, τον αριθμό 5. Τον αριθμό 10, τον αριθμό 20 και εδώ να έχουμε το άθροισμα αυτών των αριθμών. Πατάμε το Enter και βλέπουμε ότι έχει γίνει ο υπολογισμός. Πάμε να δούμε και έναν δεύτερο υπολογισμό που θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε. Πατάμε στο επόμενο κελί, δίνουμε το ίσον,
Ωραία. Συν τον τρίτο αριθμό και Enter. Ωραία. Και έχει κάνει, βλέπουμε, και ένα δεύτερο υπολογισμό, τον δεύτερο και τον τρίτο αριθμό. Τώρα, να επιλέξουμε να το βάλουμε σε κάποιον πίνακα. Πάμε στην επιλογή, εδώ, περιγράμματα, και το περνάμε σε έναν πίνακα. Και μπορούμε να συνεχίσουμε να κάνουμε και άλλα πράγματα που επιθυμούμε. Να κλείσουμε και εδώ. Δεν χρειάζεται να κάνουμε αποθήκευση. Να δούμε και μία παρουσίαση πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε. Θυμόμαστε, κρατάμε παρατεταμένα, δεξί κλικ, δημιουργία, επιλογή, παρουσίαση. Πάμε λοιπόν να δώσουμε έναν τίτλο στην παρουσίαση αυτή. Πρώτο γυμνάσιο. Λοιπόν, ωραία. Ανοίγουμε την παρουσίαση αυτή. Θα πάμε πάλι στην αρχική οθόνη, επιλέγοντας κάτω δεξιά. Ωραία. Ερχόμαστε στην αρχική οθόνη. Να επιλέξουμε το κείμενο, να το αντιγράψουμε άμεσα. Να το δώσουμε εδώ. Επικόλληση. Και να κάνουμε προσθήκη μιας φωτογραφίας που έχει το σχολείο μας. Εδώ θα χρειαστούμε πάλι τη βοήθεια του φιλομετρητή. Να επιλέξουμε πάλι κάτω αριστερά. Να ανοίξουμε δύο φορές, θυμόμαστε αριστερά. Να δώσουμε πρώτο γυμνάσιο Γιαννιτσών. Να πάμε εικόνες. Οπότε έστω ότι μας ενδιαφέρει αυτή η εικόνα, να την αποθηκεύσουμε. Άνοιγμα συνδέσμου σε νέα καρτέλα. Ερχόμαστε εδώ. Επιλέγουμε αποθήκευση εικόνας ως και σώζεται στην επιφάνεια εργασίας πατώντας αποθήκευση. Ωραία. Κλείνουμε. Βλέπουμε ότι υπάρχει εικόνα εδώ. Ανοίγουμε πάλι την παρουσίασή μας. Πάμε στην εισαγωγή. Εικόνα. Είμαστε στην επιφάνεια εργασίας. Επιλέγουμε. Άνοιγμα. Εμφανίζεται λοιπόν η φωτογραφία. Έστω αν θέλουμε μπορούμε να την τροποποιήσουμε λίγο. Να την μεγαλώσουμε αν θέλουμε. Έστω ότι είμαστε εδώ και επιλέγουμε προβολή διαφανειών εδώ. Και βλέπουμε λοιπόν την παρουσίασή μας. Μπορούμε να κλείσουμε και εδώ. Να δούμε και τις λειτουργίες που έχουμε σε λειτουργικό Android, όπως λέγαμε και πριν, που θυμίζει tablet συσκευή που χρησιμοποιούμε. Έχει και εδώ βλέπουμε browser, φιλομετρητή δηλαδή, για να συνδεθούμε στο διαδίκτυο και να χρησιμοποιήσουμε κάποιες ιστοσελίδες. Και υπάρχει και η πολύ καλή εφαρμογή Note, που είναι ένας πίνακας θα δούμε, στον οποίο μπορούμε να κάνουμε πολύ ωραία πράγματα. Μας έχει για παράδειγμα την πένα, που μπορούμε να ρυθμίσουμε το πάχος της γραμμής, το χρώμα της γραμμής, ποιο εργαλείο ακριβώς θέλουμε, μολύβι, πινέλο, μαρκαδόρο. Και ένα άλλο χρήσιμο εργαλείο θα δούμε σε λιγάκι. Πάμε να κάνουμε χρήση του μολυβιού για αρχή.
Ωραία. Να γράψουμε κάτι. Γεια σας, για παράδειγμα. Να κάνουμε μία υπογράμμιση. Να σβήσουμε κάτι το οποίο δεν θέλουμε. Εδώ μεγαλώνουμε το σημείο, όπως φαίνεται. Επίσης, να δούμε το εργαλείο αυτό που λέγαμε. Χρησιμοποιεί τεχνητή νοημοσύνη, κάνοντας μια ζωγραφική. Μας βοηθάει ώστε να κάνει ίσως καλύτερη τη ζωγραφιά που θέλουμε. Για να το δούμε λοιπόν. Να κάνουμε παράδειγμα. Βλέπει το σχέδιο και έχει την εντύπωση λοιπόν ότι πάω να ζωγραφίσω κάποιο σπιτάκι. Έτσι. Αν το επιλέξω λοιπόν, μπορεί να γίνει όπως αυτό που φαίνεται εδώ στο σχήμα. Οπότε μπορούμε να συνεχίσουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε και κάτι άλλο. Να φτιάξουμε ένα ποδήλατο, ας πούμε. Να το, μας το δείχνει εδώ. Πριν ακόμα το ολοκληρώσω, βλέπετε, μου προτείνει διάφορα. Μπορούμε να βάλουμε, παράδειγμα, εδώ αυτό. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα πώς μπορούμε να προσθέσουμε μία σελίδα, να κρατήσουμε αυτό που έχουμε και να προσθέσουμε μία δεύτερη σελίδα. Εδώ να δούμε κάποια άλλα εργαλεία, παράδειγμα, να χρησιμοποιήσουμε κάποιο χάρακα, βλέπετε, έτσι, να τον μεταφέρουμε εκεί που θέλουμε, να μειώσουμε μήκος, να αλλάξουμε γωνία και στο ότι θέλουμε να τραβήξουμε μία γραμμή, πάμε εδώ στο μαρκαδόρο και επιλέγουμε να κάνουμε αυτή τη γραμμή. Λοιπόν, να το μεταφέρουμε, να κάνουμε μία δεύτερη παράλληλη γραμμή, να χρησιμοποιήσουμε κάποιο άλλο εργαλείο, για παράδειγμα το τετράγωνο. Εδώ. Νοητικοί χάρτες. Βλέπουμε εδώ. Μπορούμε να προσθέσουμε, να γράψουμε και κείμενο ανάλογα. Τι θέλουμε. Πάμε λοιπόν να γράψουμε και κείμενο τώρα στο πλαίσιο που υπάρχει. Θα επιλέξουμε το μολυβάκι, το λεπτό, έτσι, σε πάχος. Οπότε είμαστε εντάξει και λοιπόν μου δίνει την επιλογή για παράδειγμα 1 μέτρο. Πατάω και το έχει βάλει αυτόματα. Να δώσουμε δύο μέτρα και μπορούμε να γράψουμε και στα υπόλοιπα πλαίσια ό,τι θέλουμε. Μπορούμε να προσθέσουμε, όπως βλέπετε, πλαίσια και εδώ, ή να αφαιρέσουμε και εδώ, να αφαιρέσουμε. Να γράψουμε
Και αυτό. Εδώ. Και κάπου εδώ η παρουσίασή μας έφτασε στο τέλος της. Ελπίζουμε να μην σας κουράσαμε, να λύσαμε απορίες που είχατε για το διαδραστικό πίνακα. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας. Γεια σας.